Γεια ευτύχης εδώ, απλό βιντεάκι σήμερα από αυτά που έχουν ελάχιστο ως καθόλου μοντάζ και θα μιλήσουμε για αυτό το τρελό που έγινε στην Ισπανία τη Δευτέρα. Υπερολικό blackout σε όλη τη χώρα και όχι μόνο στην Ισπανία και Πορτογαλία αλλά και κομμάτι της Γαλλίας εκεί στα νότια που συνορεύει με Ισπανία. Και ο λόγος που το κάνουμε αυτό το βίντεο είναι λίγο να μιλήσουμε για το ταξιδιωτικό aspect ενός τέτοιου θέματος. Τι γίνεται αν είσαι ταξίδι σε μια χώρα και συμβεί κάτι τέτοιο. Και το λέω αυτό επειδή πριν από κάποιο διάστημα υπήρχε μια σκέψη, σχεδιάζαμε ουσιαστικά ένα ταξίδι που οριακά θα μας έφερνε εκείνη τη μέρα στην Ισπανία. Ή τέλος πάντων την προηγούμενη μέρα θα είχαμε γυρίσει. Τέλος πάντων, όλο αυτό με έκανε να σκεφτώ λίγο παραπάνω τι γίνεται αν είσαι σε μια χώρα και ξαφνικά σβήσουν τα φώτα τελείως. Αρχικά να πούμε λίγο τι έγινε. Ναι, τη Δευτέρα ξαφνικά κάπου το μεσημέρι, 12-12.30, τελείωσε το ρεύμα ολικά σε όλη την Ισπανία και σε κομμάτια της Πορτογαλίας και της Νότιας Γαλλίας όπως είπαμε. Και δεν υπήρχε ρεύμα παντού. Αυτό σημαίνει ότι σταματήσαν τρένα, μετρό, φανάρια δεν λειτουργούσαν, ATM δεν λειτουργούσαν, φώτα σβήσανε. Γενικότερα υπήρχε μια κατάσταση που θύμιζε λίγο την ταινία Leave the World Behind. Νομίζω είχα κάνει ένα βιντεάκι εκείνη την ταινία όταν την είχα δει. Μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση και σε βάζει σε σκέψεις τι θα γίνει αν κάτι τέτοιο συμβεί στην πραγματικότητα. Νομίζω ότι όσοι έχουμε δει ταινία και τέτοιου είδους ταινίες, με το που έγινε αυτό, λες, όπα, τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν πάβει να ήταν μια πολύ καλή αφορμή για να σκεφτούμε όλοι τι θα γινόταν σε μια τέτοια κατάσταση αν γινόταν στην Ελλάδα ή τέλος πάντων αν γινόταν σε εμάς. Και λίγο πολύ, με όλα αυτά που έχουμε ακούσει το τελευταίο καιρό, ας πούμε, οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης για να έχουμε kit 72 ώρων κτλ. Λίγο πολύ λες, αν είμαι στο σπίτι και γίνει κάτι τέτοιο, έχω ένα φακό, έχω ένα γκαζάκι, έχω ένα EcoFlow ας πούμε, έχω 5 μπουκάλια νερό και 3 κονσέρβες, κάποια πράγματα για να κάτσω στο σπίτι να περιμένω να δω τι θα γίνει. Ένα από τα πράγματα που ίσως δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε αν δεν είμαστε μέσα στην κατάσταση είναι η έλλειψη πληροφορίας. Δηλαδή, αν δεν έχεις και ίντερνετ, δεν έχεις τηλέφωνο, δεν μπορείς να επικοινωνήσεις. Δεν ξέρεις τι γίνεται και για ποιο λόγο έχει γίνει αυτό και πόσο καιρό θα κρατήσει. Εκεί είναι που αρχίζει και λες, τι παίζει, τι γίνεται, τι κάνω. Επίσης, όταν είσαι μέσα σε μια τέτοια φάση, δεν μπορείς να ξέρεις πόσο μεγάλη είναι αυτή η φάση. Δηλαδή, γίνεται μια διακοπή ρεύματο και βγαίνεις έξω στη γειτονιά, ανοίξεις την πόρτα να δεις αν είναι μόνο σε σένα έπεσε ο γενικός ή αν είναι στη γειτονιά ή κοιτάς και λίγο παραπέρα να δεις αν είναι ευρύτερο. Και νομίζω σε μια τέτοια κατάσταση. Όλη αυτό το fog of information, δηλαδή ομίχλη πληροφορία, το ότι δεν ξέρεις τι γίνεται, είναι το πιο δύσκολο σε αυτή την κατάσταση. Παρεμπιπτόντως, μια μικρή παρένθεση για τους λόγους που μπορεί να προκλήθηκε αυτό. Για παράδειγμα, είπαν αυτό το περιμένετε να το διαβάσω. Είναι η ατμοσφαιρική δόνηση, πώς το είπανε, επαγόμενη ατμοσφαιρική δόνηση. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Δεν ξέρω καν αν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, πρώτη φορά το άκουσα. Αλλά ναι. Αυτό έχει να κάνει κάτι λέει με θερμοκρασίες. Τέλος πάντων, είναι το ότι έφταιγε ο καιρός και το κλίμα και οι απότομες αλλαγές θερμοκρασίας που έχουμε το τελευταίο διάστημα. Ναι, θα μπορούσε. Επίσης θα μπορούσε, θυμάμαι ότι πριν το Πάσχα λέγανε στην Ελλάδα ότι υπάρχει κίνδυνος ολικού blackout επειδή τις μέρες αργίας όπως το Πάσχα έχουμε πάρα πολύ προσφορά από ρεύμα από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, δηλαδή από τα φωτοβολταϊκά κτλ. Επειδή έχει καλό καιρό και επειδή δεν είναι πολύ ψηλές θερμοκρασίες, ο κόσμος θα χρειάζεται air condition και επίσης είναι κλειστές σε βιομηχανίες και τα μαγαζιά και υπάρχει λίγη ζήτηση ρεύματος και αυτή η υπερπροσφορά, το πολύ ρεύμα στο σύστημα μπορεί να προκαλέσει προβλήματα ακόμα και ολικό blackout, να κάψει μετασχηματιστές. Θα μπορούσε κάτι τέτοιο να γίνει, αλλά δεν το άκουσα πάρα πολύ ότι αυτή ήταν η αιτία και νομίζω θα το είχαν βρει. Επίσης, έπαιξε πάρα πολύ το ότι ίσως ήταν κυβερνοεπίθεση, που αυτό και αν μας έφερε στο νου ταινία Leave the World Behind. Τέλος πάντων, ας το κλείσουμε αυτό. Ξέρω ότι θα γράψετε από κάτω όλα αυτά που διαβάσατε κτλ. Ό,τι θέλετε σχόλια από κάτω, μην με βάζετε να απαντήσω και να αναλύσω όλες αυτές τις θεωρίες. Πιο πολύ θέλω να επικεντρωθούμε στο κομμάτι ταξίδι. Είσαι ταξίδι σε μια ξένη χώρα, σε μια ξένη πόλη και είσαι εκεί σε ένα Airbnb, μπορεί λογικά θα είσαι έξω, ούτε θα έχεις καταλάβει ότι έγινε διακοπή ρεύματος, ειδικά αν είσαι πάνω σε κανένα βουνό κτλ. Παρεπτόντως, αυτή είναι μια καλή περίπτωση. Σκέψου να είσαι κάπου εντελώς στη φύση, δεν θα πάρεις ούτε χαμπάρι ότι έγινε διακοπή ρεύματος, ειδικά αν είσαι και σε μέρος που δεν έχει σήμα.
όταν είσαι έτσι σε ταξίδι και είσαι σε μια ξένη πόλη και μένεις σε ένα Airbnb ή σε ένα ξενοδοχείο κτλ., όταν επικρατείς ένα μικρό χάος και δεν μπορείς να βρεις ταξί ή δεν λειτουργεί το μετρό ή δεν ξέρω κτλ., μπορεί να δυσκολευτείς πάρα πολύ ακόμα και να γυρίσεις στο ξενοδοχείο σου ή στο διαμέρισμα που μένεις. Λοιπόν, πάμε λίγο να πιάσουμε με τη σειρά να πούμε πρακτικές συμβουλές για το τι μπορείς να κάνεις αν πετύχεις ολικό blackout ενώ ταξιδεύεις. Νούμερο 1, ίσως και πιο σημαντικό, κράτα την ψυχραιμία σου. Μερικές φορές το να είσαι ήρεμος και να λειτουργείς έτσι με καθαρό μυαλό είναι το πρώτο βήμα για να πάρεις σωστές αποφάσεις. Νούμερο 2. Φόρτισε άμεσα το κινητό. Καλύτερα γενικά να το έχεις πάντα φορτισμένο. Μην κυκλοφορείς με ξεζουμισμένη την μπαταρία 20-30% ή 10%. Να το έχεις πάντα φορτισμένο, ακόμα και μέσα στη μέρα. Να μην το αφήνεις να πέσει πολύ, να το φορτίζεις με το powerbank να είναι πάντα έτσι αρκετά φορτισμένο. Γενικά, αν δεν έχεις φως, χρησιμοποίησε το φακό του κινητού. Είναι καλύτερο να έχεις ένα ξεχωριστό αυτόνομο φακό. Αν μπορείς να βρεις, να αγοράσεις εκείνη τη στιγμή στα γρήγορα από κανένα μαγαζί, δύσκολο θα είναι. Αλλά τέλος πάντων, να βρεις ένα φακό και να αποφύγεις τα κεριά για λόγους ασφαλείας. Έχει πάντα μαζί σου ένα φορτισμένο power bank, ακόμα και αν ξέρεις ότι σου φτάνει η μπαταρία του κινητού. Δηλαδή, αν λες, ωραία, θα πάω κάπου 2-3 ώρες, θα γυρίσω πίσω στο ξενοδοχείο να φορτίσω μετά. Δεν έχει σημασία να έχεις πάντα μαζί σου φορτισμένο power bank. Πάρα πολύ σημαντικό να κατεβάζεις το κινητό σου offline maps. Αυτό το κάνεις έτσι και αλλιώς, ακόμα και αν δεν περιμένεις blackout. Γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό κάποια στιγμή σε ένα ταξίδι να μην έχεις ίντερνετ και να θες να χρησιμοποιήσεις το χάρτη. Και αυτό μας πάει στο νούμερο 6, που είναι γενικότερα, αν χρειαστεί, να ρωτήσεις ντόπιους και να έχεις ένα χάρτη να ξέρεις που μένεις και διεύθυνση, αλλά και το όνομα του ξενοδοχείου ή του δρόμου κλπ. Η 7η συμβουλή είναι εντελώς happy traveler, να έχεις πάντα μαζί σου κάποιο snack και νερό. Νούμερο 8, πολύ σημαντικό, απόφυγε να κυκλοφορείς βράδυ έξω στο σκοτάδι. Αν γίνει blackout, όταν αρχίσει να νυχτώνει, αν δεν έχει έρθει το ρεύμα, με τη μία πίσω σπίτι ή ξενοδοχείο. Και πολύ σημαντικό να κανονίσετε από πιο πριν να αρχίσετε να πηγαίνετε πίσω, γιατί τα μέσα μαζικής μεταφοράς δυσλειτουργούν, μπορεί να μην είναι εύκολο να βρεις τάξη και να έχει κίνηση στους δρόμους επειδή δεν λειτουργούν τα φανάρια. Νούμερο 9, πασιφανές, μην χρησιμοποιείς ανελκυστήρες αν έχει γίνει blackout. Βασικά πώς χρησιμοποιείς έναν. Τέλος πάντων, αν μένεις σε μέρος χωρίς γεννήτρια, σκέψου αν μπορείς να μεταφερθείς σε κάποιο ξενοδοχείο με γεννήτρια. Αλλιώς, άραξε και απόλαυσε το σκοτάδι. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορείς να κάνεις χωρίς τηλεόραση και χωρίς φως. Αν δεν έχεις καθόλου ίντερνετ, προσπάθησε είτε να ρωτήσεις κάποιους ντόπιους εκεί στο ξενοδοχείο το τι γίνεται με την κατάσταση, ή αν έχεις ραδιοφωνάκι ή αν έχεις στο ξενοδοχείο, να χρησιμοποιήσεις αυτό, ίσως ακόμα και αν είναι μια γλώσσα που δεν ξέρεις πολύ καλά, μπορεί να μπορέσεις να καταλάβεις κάποια βασικά πράγματα. Πολύ σημαντικό, όπως είπαμε, να έχεις μετρητά, γιατί σε τέτοιες καταστάσεις μπορεί οι κάρτες και όλο το ηλεκτρονικό χρήμα να μην λειτουργεί καθόλου. Νούμερο 13, φωτοτυπίες όλων των ταξιδιωτικών εγγράφων και γενικά πληροφοριών για το ταξίδι σου. Νούμερο 14, το είπαμε και πιο πριν, να έχεις ορίσει σημείο συνάντησης με συνταξιδιώτες σε περίπτωση που κάτι στραβό συμβεί. Και τελευταίο bonus, να έχεις πάντα μαζί σου ένα γκατζετάκι μικρό ηλιακό φορτιστή. Αυτά, ελπίζω αυτά που είπα να είναι αχρίαστα σε όλους μας και ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Να σας άρεσε ο απλός ευτύχης. Μέχρι την επόμενη φορά, κάντε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι, γράψτε ένα σχόλιο από κάτω. Καλό μήνα και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!